με αφορμή την παρουσία της κυρία Προέδρου, της κυρία Χάμου, με την διπλή ιδιότητα και της εκπροσώπου των δικαστών, θα ήθελα να ρωτήσω, ακούσαμε προηγουμένως τον Αντιπρόεδρο, τον κύριο Πουλάκο, αν λέω καλά το επίθετό του, ότι υπάρχει και η δυνατότητα, επανέρχομαι καταρχήν στο θέμα που μας αφορά, το θέμα της απόφασης του ΤΕ, ότι υπάρχει και η δυνατότητα των αγωγών. Στην δυνατότητα την οποία, από ό,τι κατάλαβα, υπάρχει κάποια μακροχρόνια πορεία μέχρι να καταλήξουμε. Θέλω να ρωτήσω, γιατί εμείς θα μεταφέρουμε και στο δικό μας, στο συνδικαλιστικό χώρο, τη σημερινή μας παρουσία εδώ και όσα συζητήθηκαν, εσείς σαν πρόεδρος και σαν Προεδρείο γενικότερα έχετε πάρει απόφαση, γιατί πάνω κάτω έχουμε το ίδιο ζήτημα να αντιμετωπίσουμε. Πώς θα κινηθείτε από εδώ και στο εξής? Θα μπείτε στη διαδικασία των ατομικών αγωγών, των ομαδικών αγωγών, ή θα κινηθείτε με κάποιο διαφορετικό τρόπο? Ευχαριστώ πολύ. Καταλαβαίνετε ότι ως πρόεδρος της Ένωσης Δικαστών και Εισαγγελέων δεν μπορώ αυτή τη στιγμή να αποκαλύψω με τι τρόπο θα διαχειριστούμε το ζήτημα αυτό. Γενικώς όμως θα μιλήσω ως δικαστής και θα σας πω, όταν κάποιος έχει μία αξίωση κατά του δημοσίου, όπως έχετε κι εσείς, η στρατιωτική και τα σώματα ασφαλείας, δικαιούστε να προσφύγετε εάν δεν εφαρμόζουν την απόφαση όπως συμβαίνει προκειμένου, διότι αυτό βγήκαμε και χθες και είπαμε και εμείς ως δικαστικές ενώσεις, ότι είναι μείζον θεσμικό ζήτημα όταν η εκτελεστική εξουσία, η κυβέρνηση, δεν εφαρμόζει τις δικαστικές αποφάσεις. Και δεν πρόκειται μόνο για θέμα οικονομικό, όπως πολύ σωστά είπε τώρα και ο προηγούμενος ομιλητής, διότι το ζήτημα δεν είναι μόνο αν εσείς θα κατασταθείτε με 200 ή 300 ευρώ ή ο δικαστής με 500 ευρώ επιπλέον, και τα 2 αυτά χρόνια που μας τα περιόκοψαν ζήσαμε και με τα λιγότερα. Γι' αυτό όμως λέω ότι είναι ζήτημα θεσμικό, διότι σε ένα κράτος δικαίου, όπως θεωρούμε ότι είναι και η Ελλάδα και πρέπει να είναι, η κυβέρνηση να εφαρμόζει τις δικαστικές αποφάσεις. Διότι αν ο πολίτης έχει μια δικαστική απόφαση, κέρδισε μια δίκη όπου ο αντίδικος είναι το δημόσιο, διότι περί αυτού μιλάμε τώρα. Όταν ο αντίδικος είναι το δημόσιο, εκεί ανακύπτει το ζήτημα. Εάν λοιπόν ο πολίτης έχει μια δίκη όπου έχει νικήσει και δικαιούται να αξιώνει από το αντίδικο δημόσιο να εφαρμόσει την απόφαση και το δημόσιο έρχεται κατά τρόπο αυθαίρετο και του λέει εγώ δεν την εφαρμόζω ή την εφαρμόζω κατά το ίμιση ή κατά ένα ποσοστό όπως κρίνω εγώ, εκεί λοιπόν έρχεται και θέτει σε αμφισβήτηση τη λειτουργία της δικαιοσύνης και θέτει σε αμφισβήτηση και την ένωμη τάξη και το κράτος δικαίου και τη δημοκρατία. Σε τελευταία ανάλυση, γι' αυτό λένε ότι αυτό είναι μείζον θεσμικό ζήτημα. Εάν λοιπόν παρά τα αυτά το δημόσιο αρνείται, όπως διαπιστώνουμε εδώ ότι το πράττει στη συγκεκριμένη αυτή περίπτωση, τότε δικαιούται ο πολίτης, ο οποίος έχει την αξίωση, να προσφύγει ενώπιον των διοικητικών δικαστηρίων, αφού πρόκειται περί δημοσίου, και να ζητήσει με άλλη αγωγή πλέον να του καταβληθεί το ποσό το οποίο έχει αναγνωριστεί. Ότι το οφείλει, διότι η απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας ανεγνώρισε, όπως πολύ σωστά είπε προηγουμένως και ο αντιπρόεδρος του Νομικού Συμβουλίου του Κράτους. Δικαιούται λοιπόν να ζητήσει με αγωγή να του καταβληθεί το ποσό αυτό. Βέβαια, πράγματι θα πάρει ένα χρονικό διάστημα και νομίζω εκεί ποντάρει εντός εισαγωγικών το δημόσιο τώρα και λέει: ελάτε, κατά τρόπο ας το πούμε εκβιαστικό, θα μπορούσα να πω, και ας μην θεωρηθεί υπερβολή. Εγώ σου λέω, σου προτείνω τα μισά, τι θα κάνεις? Αν σκεφτείς ότι αν προσφύγεις με τις αγωγές θα κάνεις 5 χρόνια, Φερρυπίν, μέχρι να έχεις την τελεσίδικη απόφαση, ενδέχεται λοιπόν να αποδεχθείς να πάρεις τα μισά. Εάν όμως ρωτήσατε και τι θα γίνει στο τέλος, εάν λοιπόν στο τέλος επιτύχει την τελεσίδικη απόφαση, δικαιούται είτε να κάνει αναγκαστική εκτέλεση κατά του δημοσίου, όπως δικαιούσε να κάνει σε οποιοδήποτε οφειλέτη αναγκαστική εκτέλεση αν δεν πληρώνει, και να ζητήσει την κατάσχεση, παραδείγματος χάρη, ενός ακινήτου του δημοσίου ή οποιοδήποτε άλλο περιουσιακού του στοιχείου, ή επίσης δικαιούται και κάτι άλλο. Όταν έχει τελεσίδικη απόφαση ο πολίτης κατά του δημοσίου, δικαιούται να ζητήσει συμψηφισμό με τους φόρους που οφείλει. Είναι και αυτό λοιπόν ένα πολύ σημαντικό όπλο. Και μάλιστα σε εσάς, αν θυμάμαι καλά, αυτό θα μας το επιβεβαιώσουν οι διοικητικοί δικαστές, μέχρι 10.000 ευρώ οφειλεί
νομίζω ότι δεν χρειάζεται καν να καταστεί τελεσίδικη, μπορεί δηλαδή με απόφαση του πρωτοβάθμιου δικαστηρίου. Και νομίζω των ενστόλων δεν πρέπει να είναι περισσότερο από 10.000 ευρώ. Άρα λοιπόν, αν προσφύγετε στο δικαστήριο και επιτύχετε μια απόφαση του πρωτοβαθμίου δικαστηρίου, που αυτή δεν θα διαρκέσει και τόσο χρονικό διάστημα, στη συνέχεια μπορείτε να κάνετε συμψηφισμό με τους φόρους τους οποίους οφείλετε. Θεωρώ ότι αυτό έχει μεγάλη σημασία επίσης.